Μελισσοκόμος, Γεια σας παιδιά, ένα σύντομο βιντεάκι με τα έκτακτα νέα της ημέρας. Ξεκινάμε με τα δυσάρεστα. Υπήρξαν κρούσματα κλοπής μελισσιών στη Βαρυμπόπη, οπότε όσοι έχετε τα μελίσια σας, Βαρυμπόπη, Κρυονέρη, εκεί κοντά τέλος πάντων, πάρτε τα μέτρα σας. Και πάμε στα ευχάριστα. Τα επόμενα διαθέσιμα βασιλικά κελιά θα είναι στις 2 Μαΐου από εμάς. Από τα μέλη της ομάδας, σε όλη την Ελλάδα όπως έχω πει, από Κρήτη, Εύρο, Καστοριά και σε κάποια νησιά, ακόμα και Κύπρο. Τα ονόματα των παιδιών που πουλάνε βασιλικά κελιά θα τα δείτε στην περιγραφή του βίντεο, ονόματα και τηλέφωνο. Επίσης εκεί θα βρείτε και όσοι πουλάνε βασίλισσες ή παραφιάδες. Για την Καστοριά συγκεκριμένα, όσοι είστε κοντά στην Καστοριά, ο Αποστόλης ο Τάσκινας δίνει παραφιάδες και βασιλικά κελιά. Από ό,τι μου είπε τηλεφωνικά, για την Κυριακή αυτή που μας έρχεται, έχει έτοιμες κελάρες κατά λέξη. Αυτά ήταν τα νέα, τα λέμε σύντομα με ένα καινούριο βίντεο. Στο επόμενο βίντεο μάλλον θα δείξουμε πως κόβουμε παραφιάδες βάζοντας έτοιμο βασιλικό κελί. Γεια σας.